έχασαν τα ελληνικά για μία ψήφο την ευκαιρία να γίνουν επίσημη γλώσσα των Ηνωμένων Πολιτειών και από εκεί παγκόσμια γλώσσα? Οι χιώτες πήγαιναν 2-2 και αν ναι, πού και γιατί? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης, διδάκτορας ιστορίας και συγγραφέας και αυτό είναι το podcast του FYI News «Δεν είναι αυτό που νομίζεις», με μύθους, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ιστορίας. Αν μας ρωτούσε κανείς από όλους τους μύθους που κυκλοφορούσαν κατά καιρούς για την ελληνική ιστορία, ποιος είναι ο πιθανότερος να έχει μείνει ξεχασμένος κάπου στο παρελθόν και να μην τον πιστεύουν πια οι άνθρωποι, θα λέγαμε πιθανότατα τον μύθο πως για μία ψήφο τα ελληνικά έχασαν κάποτε την ευκαιρία να γίνουν η επίσημη γλώσσα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Στην πραγματικότητα, μια τέτοια ψηφοφορία δεν έγινε ποτέ. Επιπλέον, ο άνθρωπος που κατά το γνωστό μύθο έριξε την τελευταία υποτίθεται κρίσιμη ανθελληνική ψήφο υπέρ των Αγγλικών και εναντίον των Ελληνικών, ο Ντάνιελ Webster, στην πραγματικότητα κάθε άλλο παρά ανθέλληνας ήταν. Ήταν ένας πολιτικός, μέλος του Κογκρέσου των Ηνωμένων Πολιτειών, ο οποίος μάλιστα το 1824 είχε βγει δημοσίως και είχε τοποθετηθεί υπέρ της Ελληνικής Επανάστασης. Μάλιστα είχε ψέξει και τον καγκελάριο Μέττερνιχ της Αυστρίας για τη στάση που κρατούσε απέναντι στους επαναστατημένους Έλληνες. Όχι μόνο ανθέλληνας δεν ήταν λοιπόν, αλλά και υποστηρικτής των Ελλήνων και της επανάστασής τους. Πολλές φορές όμως, σε έναν μύθο υπάρχει ένας κόκκος αλήθειας, γύρω από τον οποίο χτίζεται ο μύθος. Ποιος ήταν αυτός ο κόκκος στην προκειμένη περίπτωση? Το 1794, 30 χρόνια πριν από την εποχή δηλαδή που ο Ντάνιελ Webster μιλούσε υπέρ της Ελληνικής Επανάστασης, στο Κογκρέσο των Ηνωμένων Πολιτειών είχε γίνει μία ψηφοφορία σχετική με ένα γλωσσικό ζήτημα. Ποιο ήταν αυτό? Κάποιοι είχαν προτείνει ότι επειδή στην πολιτεία της Βιρτζίνια υπήρχαν πολλοί Γερμανοί μετανάστες εργάτες, θα έπρεπε κάποιοι από τους νόμους να μεταφράζονται και στα γερμανικά, προκειμένου οι μετανάστες να μπορούν να τους καταλαβαίνουν. Αυτή η πρόταση πράγματι ήρθε στο Κογκρέσο και επρόκειτο να οργανωθεί η σχετική ψηφοφορία. Όμως, την ώρα που ετοιμαζόταν να γίνει αυτή η ψηφοφορία, οι υποστηρικτές αυτής της πρότασης διαπίστωσαν ότι μεταξύ των μελών του Κογκρέσου δεν είχαν την απαιτούμενη πλειοψηφία. Πρότειναν λοιπόν να αναβληθεί για κάποιο διάστημα η ψήφιση της συγκεκριμένης πρότασης, μέχρι προφανώς, όπως υπολόγιζαν, να αποκτήσουν έναν καλύτερο συσχετισμό δύναμης. Όμως, η πρόταση αυτή απερίφθη από το Κογκρέσο με ψηφοφορία. Ποιο ήταν το σκορ σε αυτή την ψηφοφορία? 42-41. Από εκεί ξεκίνησε ο μύθος της μίας ψήφου. Υπήρχε λοιπόν ψηφοφορία, στην οποία η μία από τις δύο προτάσεις έχασε για μία ψήφο, αλλά δεν αφορούσε τα ελληνικά, αφορούσε τα γερμανικά. Και επιπλέον η ψηφοφορία αυτή δεν ήταν για την ουσία του ζητήματος, αλλά πάνω σε αυτό που θα λέγαμε επί της διαδικασίας. Τελικά, για την ιστορία, η ψηφοφορία έγινε και η πρόταση απορρίφθηκε με πλειοψηφία πολύ μεγαλύτερη της μίας ψήφου. Γιατί πιστεύουμε όμως σήμερα αυτόν τον μύθο? Στην πραγματικότητα, διότι ο μύθος αυτός πατάει πάνω στον τρόπο που έχουμε μάθει να βλέπουμε την εθνική μας ιστορία, το εθνικό μας παρελθόν, το πεπρωμένο, θα έλεγε κανείς, του έθνους μας και ίσως την κατάρα του. Έχουμε μάθει να βλέπουμε την εθνική μας ιστορία ως μια αλληλουχία χαμένων ευκαιριών, λόγω συνήθως ή κάποιας προδοσίας ή της δράσης κάποιου ανθέλληνα. Έχουμε μεγαλώσει ακούγοντας πάντα για τη δόξα της αρχαίας Ελλάδας. Επειδή το παρόν της Ελλάδας, για διάφορους λόγους, δεν προκαλεί ικανοποίηση, την χαρά, την αισιοδοξία και την ικανοποίηση αυτή που δεν βρίσκουμε στο παρόν, συνηθίζουμε να την αναζητούμε στο παρελθόν, στο εθνικό μας παρελθόν, στην εθνική μας ιστορία. Γι' αυτό το λόγο, μας είναι εύκολο να πιστέψουμε ότι υπήρχαν στιγμές που η Ελλάδα έχασε την ευκαιρία να γίνει μια παγκόσμια δύναμη, όπως την έχουμε στο μυαλό μας στα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύουμε και μύθους, όπως αυτός της μίας ψήφου. Διότι η σκέψη που κάνουμε μετά είναι ότι εάν τα ελληνικά δεν έχαναν αυτήν την ψηφοφορία, θα γίνονταν η επίσημη γλώσσα των Ηνωμένων Πολιτειών και όπως μετά από λίγο τα αγγλικά έγιναν η παγκόσμια γλώσσα, αντιστοίχως θα είχε γίνει σήμερα το ίδιο και για τα ελληνικά. Κάτι που θα σήμαινε ότι δεν θα χρειαζόταν εμείς να τρέχουμε να μάθουμε ξένες γλώσσες, αλλά θα έπρεπε όλοι οι άλλοι να μάθουν ελληνικά. Κυρίως όμως θα σήμαινε ότι θα είχαμε επανακτήσει κάτι από αυτό που έχουμε στο μυαλό μας ως τη δόξα, το κλέος, το μεγαλείο της αρχαίας Ελλάδας. Ωστόσο η ιστορία είναι αυτή που είναι και όχι αυτή που μας ικανοποιεί. Αυτό σημαίνει ότι στην προκειμένη περίπτωση μπορούμε πολύ εύκολα να διαπιστώσουμε αν έγινε ή όχι μια τέτοια ψηφοφορία. Δεν χρειάζεται να τρέξουμε στα αρχεία του Κογκρέσου και
και να κοιτάξουμε μία προς μία τις ψηφοφορίες που γίνονταν εκείνα τα χρόνια, για να δούμε αν έγινε κάποια που να περιελάμβανε τα ελληνικά ως πιθανή επίσημη γλώσσα των ΗΠΑ, αρκεί να ρίξουμε μία ματιά στο Σύνταγμα των ΗΠΑ που ψηφίστηκε εκείνα τα χρόνια. Τι θα δούμε? Ότι δεν αναγνωρίζει καμία επίσημη γλώσσα, ούτε καν τα αγγλικά. Οι περισσότεροι μύθοι, λοιπόν, στην πραγματικότητα πέφτουν πολύ εύκολα, μόλις κάποιος τους κοιτάξει λίγο πιο προσεκτικά. Δυο-δυο, σαν τους Χιώτες δυο-δυο, θα μπορούσε να είναι η διασκευή του γνωστού τραγουδιού. Την έχουμε ακούσει αυτή την ιστορία. Ότι οι Χιώτες, λέει, πήγαιναν 2-2. Γιατί? Διότι στοιχείο ειδικά είχαν οι Οθωμανοί το δικαίωμα να ζητήσουν από τους χριστιανούς, εάν τους βλέπαν να περνάνε στον δρόμο, να τους πάρουν στην πλάτη τους και να τους κουβαλήσουν μέχρι το σημείο στο οποίο ήθελαν να βρεθούν. Μοιραία, αναρωτιέται κανείς. Πρώτον, συνέβαινε αυτό πουθενά αλλού στην υπόλοιπη Οθωμανοκρατούμενη Ελλάδα? Όχι. Άρα γιατί να συνέβαινε ειδικά στοιχείο, η οποία συν της άλλης λόγω του εμπορίου και γενικότερα της οικονομικής της σημασίας είχε και πάρα πολλά προνόμια από τους Οθωμανούς? Δεύτερον, πόσο βολικό και άρα πόσο επιθυμητό θα ήταν να κάθεσαι στους ώμους ενός ανθρώπου που να σε κουβαλάει για μεγάλο χρονικό διάστημα? Στην πραγματικότητα, όλη αυτή η αφήγηση και πάλι δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας μύθος. Πώς το ξέρουμε? Απλούστατα δεν τεκμέρεται από πουθενά. Δεν υπάρχει το παραμικρό στοιχείο, η παραμικρή αναφορά που να λέει ότι υπήρχε αυτή η συνήθεια στο νησί της Χίου. Και πάλι όμως μπορούμε να βρούμε αυτόν τον μικρό κόκκο αλήθειας γύρω από τον οποίο εξυφαίνεται αυτός ο μύθος. Οι Χιώτες πράγματι πολύ συχνά πρέπει να πηγαίνανε 2-2 ή και 3-3, όχι στη Χίο, αλλά σε άλλες περιοχές. Και οι κάτοικοι των περιοχών αυτών που το βλέπανε αυτό εντυπωσιάζονταν και το επισημένανε. Γιατί όμως πήγαιναν εκεί πέρα έτσι ομαδικά οι Χιώτες, σε παρεάκι? Όπως είπαμε πριν, στο νησί είχε αναπτυχθεί πάρα πολύ το εμπόριο. Η Χίος λοιπόν είχε πολλούς εμπόρους και επιχειρηματίες, ανθρώπους οι οποίοι πηγαίνανε σε άλλες περιοχές για να συνάψουν εμπορικές συμφωνίες. Είναι λοιπόν πολύ λογικό να μην πηγαίνουν μεμονωμένα, αλλά 2 και 3 μαζί, είτε επειδή ήταν συνέτεροι και έπρεπε να υπογράψουν όλοι για να γίνει μια εμπορική συμφωνία, είτε επειδή κουβαλούσαν μαζί τους τα χρήματα τα οποία θα σφραγίζανε αυτή τη συμφωνία. Και φυσικά έπρεπε να είναι όσο περισσότεροι μπορούσαν μαζί σε αυτή την αποστολή, προκειμένου να προφυλάξουν τα χρήματα. Γιατί πιστεύουμε όμως αυτόν τον μύθο? Πιθανότατα επειδή επιβεβαιώνει την αντίληψη που έχουμε για τον εαυτό μας και τον μεγάλο άλλο. Κάθε ταυτότητα χρειάζεται έναν μεγάλο άλλο. Στην περίπτωση της Ελλάδας, για την εθνική ταυτότητα των Ελλήνων, ο μεγάλος άλλος, το αντίπαλο δέος, ο εχθρός, είναι πάντα η Τουρκία. Αυτή η αφήγηση λοιπόν, αυτός ο μύθος για τους Χιώτες που πηγαίνουν 2-2 για να αποφύγουν την εκμετάλλευσή τους από τους Οθωμανούς, τι μας κάνει να πιστεύουμε? Ότι επιβεβαιώνεται η αντίληψη που έχουμε για εμάς και για τους άλλους. Ότι εμείς είμαστε πάρα πολύ ευρηματικοί και οι άλλοι είναι μοχθηροί και ταυτόχρονα λιγάκι αφελείς. Και έτσι τους εξαπατάμε εύκολα. Πολλές φορές οι μύθοι δεν είναι τίποτα άλλο από έναν παραμορφωτικό καθρέφτη. Κοιταζόμαστε επίμονα σε αυτόν επειδή μας αρέσει πολύ η εικόνα του εαυτού μας που βλέπουμε μέσα του. Αυτό το επεισόδιο, το podcast δεν είναι αυτό που νομίζεις, πραγματοποιήθηκε με την στήριξη του Open Society Institute, Σόφια, και την συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο του έργου Media Resilience.